Καλωσορίσατε στο Soulnest, μια ενημερωτική εκπομπή αφιερωμένη σε θέματα ψυχικής και σωματικής υγείας, παιδικής ανάπτυξης, φροντίδας και υποστήριξης. Σε κάθε επεισόδιο φιλοξενούμε ειδικούς, γιατρούς, ψυχολόγους, θεραπευτές, επαγγελματίες που μοιράζονται μαζί μας γνώση, εμπειρία και προσεγγίσεις, με σεβασμό αλλά και υπευθυνότητα. Η εκπομπή στοχεύει να φέρει την ενημέρωση πιο κοντά στον άνθρωπο, να ανοίξει συζητήσεις που συχνά μένουν στο περιθώριο, να δώσει φωνή σε αυτούς που φροντίζουν αλλά και σε εκείνους που χρειάζονται φροντίδα. Αν είστε γονείς, φροντιστές, θεραπευτές, επαγγελματίες υγείας ή απλώς άνθρωποι που θέλουν να καταλάβουν λίγο καλύτερα τον εαυτό τους αλλά και τον κόσμο γύρω τους, σας καλωσορίζω. Είμαι η Μαρία Κωνσταντινίδη, αυτό είναι το Soulnest και αυτό είναι μόλις η αρχή.